Οι αποκαλύψεις που έγιναν για τα στημένα παιχνίδια αλλά και η δημοσιοποίηση των αγώνων ύποπτων για δωροδοκία εμπλέκουν και την νίκη Βόλου, όμως από την πλευρά του θύματος. Οι ενδείξεις, σύμφωνα με τις οποίες οι αρχές οδηγούνται στο συμπέρασμα ότι ένας αγώνας ενδέχεται να είναι στημένος, αφορούν την αναμέτρηση των Κιανολεύκων στα Γιαννιτσά, όπου σε ένα κομβικό σημείο του πρωταθλήματος οι Κιανολεύκοι ιτήθηκαν με 1-0 από την τοπική αναγέννηση. Πάντως, το διοικητικό κενό στην Κιανόλευκη ΠΑΕ, παρά τις τελευταίες εξελίξεις, παραμένει με το Στράτο Γιδόπουλο να φέρεται σύμφωνα με φήμες να αναμειγνύεται και πάλι στα διοικητικά, αναλαμβάνοντας και πάλι το ρόλο του διοικητικού ηγέτη στην ΠΑΕ. Εξάλλου, ο έμπειρος παράγοντας εξακολουθεί να είναι ο μεγαλομέτοχος και αν κάποιος μπορούσε να αναλάβει τέτοιου είδους πρωτοβουλία, αυτός ήταν ο ίδιος ο κύριος Γιδόπουλος. Πάντως, οι οργανωμένοι εξακολουθούν να μένουν αμετακίνητοι στις θέσεις τους και να ζητούν την πώληση των μετοχών σε νέους ιδιοκτήτες που θα μπορέσουν να πάνε την ομάδα μπροστά.